Κάθε ζώο έχει τη δική του ιστορία και μερικές φορές αυτές οι ιστορίες είναι γεμάτες από αστείες αναποδιές και απρόσμενες ανακαλύψεις. Από ένα δάσος γεμάτο βελανίδια μέχρι τους παγωμένους πόλους και μια ζεστή κουζίνα, οι μικροί μας πρωταγωνιστές αποδεικνύουν ότι η ζωή είναι μια περιπέτεια, ακόμα και αν δεν πάει πάντα σύμφωνα με το σχέδιο. Ας ρίξουμε μια ματιά σε 3 τέτοιες περιπέτειες, όπου η επιμονή, η αδεξιότητα και η περιέργεια οδηγούν σε μερικές από τις πιο αξιολάτρευτες και κωμικές στιγμές. Ιστορία 1. Η Οδύσσεια του γιγάντιου βελανιδιού. Στην καρδιά του δάσους, ο Σκουίρκι, ένας δραστήριος σκίουρος, ανακάλυψε τον θησαυρό της ζωής του, ένα βελανίδι σχεδόν στο μέγεθός του. Γεμάτος αποφασιστικότητα, προσπάθησε να το σπρώξει προς τη φωλιά του, αλλά ο γίγαντας καρπός δεν κουνιόταν ούτε εκατοστό. Η επόμενη ιδέα του ήταν να χρησιμοποιήσει ένα κλαδί ως μοχλό για να το τραβήξει, όμως το κλαδί έσπασε με ένα δυνατό κρακ, αφήνοντάς το να κοιτάζει το βελανίδι με απορία. Χωρίς να πτωηθεί, αποφάσισε να το κυλήσει σε έναν κοντινό λόφο. Η ιδέα φάνηκε έξυπνη, μέχρι που το βελανίδι άρχισε να παίρνει ταχύτητα, μετατρέποντας το Σκουίρκι από κυνηγό σε θύραμα σε μια ξεκαρδιστική καταδίωξη. Τρέχοντας για να σωθεί, είδε το βελανίδι να κυλά με ορμή και τελικά να σφινώνει τέλεια σε μια κουφάλα δέντρου, τη χειμερινή του αποθήκη που είχε εντελώς ξεχάσει. Εξαντλημένος αλλά περήφανος, ο Σκουίρκι κοίταξε το κατόρθωμά του, έχοντας εξασφαλίσει το φαγητό του χειμώνα με τον πιο απρόσμενο τρόπο. Ιστορία 2. Οι πτήσεις του αδέξιου πιγκουίνου. Στην παγωμένη Ανταρκτική, ο Πιπ, ένας νεαρός πιγκουίνος με μεγάλα όνειρα, περνούσε τις μέρες του σχεδιάζοντας υπτάμενες μηχανές πάνω σε κομμάτια πάγου. Το όνειρό του ήταν να πετάξει στον ουρανό. Στην πρώτη του προσπάθεια έφτιαξε ένα ζευγάρι φτερά από μεγάλα παγωμένα φύλλα, αλλά μόλις πήδηξε έπεσε αμέσως στο χιόνι με ένα γλουχ σβουκ. Απτόητος προχώρησε στη δεύτερη απόπειρα, έναν έλικα φτιαγμένο από φύκια. Αυτή τη φορά, αντί να απογειωθεί, ο έλικας απλώς τον γύριζε γύρω-γύρω σαν σβούρα, κάνοντάς τον να ζαλιστεί. Στην τελευταία του απεγνωσμένη προσπάθεια, προσπάθησε να εκτοξευτεί από έναν ψηλό γκρεμό, αλλά η κατασκευή του διαλύθηκε και ο Πιπ έπεσε με μια βουτιά κατευθείαν στα παγωμένα νερά της θάλασσας. Εκεί, κάτω από την επιφάνεια, ανακάλυψε κάτι μαγικό. Μπορεί να μην μπορούσε να πετάξει στον αέρα, αλλά μπορούσε να πετάξει κάτω από το νερό, γλιστρώντας με απίστευτη χάρη και ταχύτητα. Ιστορία 3. Η γάτα και το χάος στην κουζίνα. Η Μίμη, μια περίεργη και πάντα πεινασμένη γάτα, παρακολουθούσε με προσήλωση τον ιδιοκτήτη της να ετοιμάζει ένα λαχταριστό κέικ. Τα μάτια της ήταν καρφωμένα στα υλικά πάνω στον πάγκο. Μόλις ο ιδιοκτήτης απομακρύνθηκε για λίγο από την κουζίνα, η Μίμη άδραξε την ευκαιρία. Με ένα κομψό πήδημα βρέθηκε πάνω στον πάγκο και στην προσπάθειά της να φτάσει το μπολ, έριξε κάτω το σακί με το αλεύρι, δημιουργώντας ένα τεράστιο λευκό σύννεφο που κάλυψε τα πάντα. Πατώντας προσεκτικά μέσα στο χάος, γλίστρισε σε ένα κομμάτι βούτυρο και έπεσε με μια βουτιά μέσα, στο μπολ με το έτοιμο μείγμα του κέικ. Λίγα λεπτά αργότερα, ο ιδιοκτήτης της επέστρεψε για να βρει ένα σουρεαλιστικό θέαμα. Ένα μικρό λευκό τέρας από ζύμη, καλυμμένο με αλεύρι και μείγμα κέικ, να τον κοιτάζει με τα πιο αθώα μάτια του κόσμου, σαν να μην είχε συμβεί απολύτως τίποτα. Από τις δασικές περιπέτειες μέχρι τις παγωμένες αποτυχίες και τα κούχωνε καταστροφές, αυτές οι ιστορίες μας υπενθυμίζουν ότι ο κόσμος των ζώων είναι γεμάτος από στιγμές που μπορούν να μας κάνουν να γελάσουμε και να θαυμάσουμε την απλότητα και την αθωότητα της φύσης. Κάθε πλάσμα, όσο μικρό ή αδέξιο κι αν είναι, έχει τη δική του μοναδική ιστορία να διηγηθεί.